Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε έναν ακόμα τηλεοπτικό μονόκερο. Σε έναν τηλεοπτικό μονόκερο που σήμερα θα μπορούσε να ήταν διαφορετικού χρώματος και συγκεκριμένα πράσινος. Πράσινος γιατί? Γιατί η πρώτη εταιρεία που θα είναι εδώ μαζί μας σήμερα προσπαθεί με τον δικό της τρόπο, το δικό της προϊόν, να πρασινίσει την Ελλάδα. Και θα μάθουμε ποια είναι αυτή σε πολύ λίγο. Αλλά θα γνωρίσουμε και το πρώτο πράσινο παγωτό που παράγεται εδώ στην Ελλάδα και μάλιστα με μια πατέντα η οποία είναι, θα λέγαμε, παγκόσμια. Και τώρα πάμε στον πρώτο καλεσμένο μας. Από την αρχή γίναμε ομάδα. Η θετική ενέργεια και η σωστή οργάνωση έκανε τους ανθρώπους να μας εμπιστεύονται περισσότερο. Η BoxNow έχει εξελίξει τον τρόπο παράδοση των δεμάτων. Κάθε μέρα στη δουλειά μας συναντάμε νέες προκλήσεις. Ελάτε και εσείς στην παρέα μας. Καθημερινά επισκέπτομαι δεκάδες συνεργάτες και φροντίζω για τη σωστή παρελαβή των προϊόντων. Μου αρέσει ο τρόπος που δουλεύουμε στην BoxNow. Έχουμε χτίσει μια πολύ δυνατή ομάδα. Σας προκαλούμε στη μεγάλη οικογένεια της BoxNow. Το φιλόξενο περιβάλλον εργασίας με τις νέες εγκαταστάσεις και τα καινούργια οχήματα που έχουμε στο στόλο μας. Σας περιμένουμε. Λευτέρη, καλώς ήρθες στο μονόκερο. Καλώς σε βρήκα, Γιάννη. Χαίρομαι πολύ που θα κάνουμε μαζί αυτή την κουβέντα, καθώς εσύ εκπροσωπείς την BoxNow. Σωστά. Την εταιρεία που έχει γεμίσει πράσινα κουτάκια όλη την. Δεν θα πω την Αθήνα, όλη την Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Σωστά. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε λίγο να δούμε τι ακριβώς κάνετε εσείς, τι κάνετε με την BoxNow. Πρώτα απ' όλα, πριν ξεκινήσουμε, να σου πω ότι σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνεις να βρίσκομαι σήμερα εδώ. Τι κάνουμε λοιπόν στην BoxNow? Το ταξίδι, ξεκινήσαμε ένα ωραίο ταξίδι τον Αύγουστο του 2021. Γιατί ξεκίνησα αυτό το ταξίδι? Για να μπορέσει να λύσει προβλήματα του σύγχρονου καταναλωτή, που έχει πολλά στο κεφάλι του αλλά δεν έχει χρόνο. Έτσι λοιπόν τοποθετήσαμε το πρώτο locker τον Αύγουστο το 2021 και συνεχίσαμε γρήγορα την ανάπτυξή μας. Σαν εταιρεία όμως που βρισκόμαστε? Είμαστε μια εταιρεία που βρισκόμαστε στο σταυροδρόμι της τεχνολογίας και των ταχυμεταφορών. Εκεί βρισκόμαστε. Παρέχοντας αυτοματοποιημένες λύσεις στις υπηρεσίες παράδοσης δεμάτων. Εσείς δραστηριοποιήσετε σε ένα τομέα, όπως είπες προηγουμένως, των ταχυμεταφορών, που είναι, θα μπορούσε κάποιος να πει, ένας παραδοσιακός κλάδος, έτσι όπως τον έχουμε μάθει τα τελευταία, ας πούμε, 20 χρόνια ή και παραπάνω, αλλά μου μπερδεύεις μέσα και την τεχνολογία. Σωστά. Γιατί λοιπόν εσείς είσαστε καινοτόμοι, τι σας κάνει και είσαστε καινοτόμοι? Προφανώς όχι τα κουτάκια τα πράσινα, κάτι άλλο θα είναι η καινοτομία που φέρνετε. Σίγουρα, είναι πρώτα απ' όλα η διαφορά μας με αυτό που γνωρίζαμε στις παραδόσεις, με την παράδοση σε διεύθυνση, είναι ότι πλέον τα δέματα δεν παραδίδονται σε διεύθυνση, αλλά παραδίδονται σε αυτά τα κουτάκια, όπως λες, στα lockers. Και γιατί αυτό είναι καινοτόμο? Διότι προσφέρει πολύ μεγάλη ευκολία και ταχύτητα στον καταναλωτή. Δεν χρειάζεται να περιμένει. Πάει στο checkout του e-shop, είναι μία από τις υπηρεσίες που προσφέρουμε, επιλέγει ένα δέμα, ένα προϊόν από οποιοδήποτε e-shop, αυτό αναλαμβάνουμε εμείς και το τοποθετούμε μέσα στο locker. Ποια είναι η διαφορά? Ότι ο πελάτης μπορεί να πάει να το παραλάβει όποια στιγμή θέλει εκείνος. Γρήγορα, εύκολα και με πολύ ανταγωνιστική τιμή. Θα βάλω στην εξίσωση και στην κουβέντα μας μία λέξη η οποία νομίζω θα σας έχει προβληματίσει στην αρχή και θα σας προβληματίζει ακόμα. Η λέξη είναι ασφάλεια. Είναι ασφαλής όλη αυτή η διαδικασία? Είναι 100% ασφαλής και το λέω με την εμπειρία, έχοντας παραδώσει αυτή τη στιγμή περισσότερα από 3 εκατομμύρια δέματα, καθώς από τη στιγμή που ξεκινάει το δέμα μέχρι τη στιγμή που θα παραληφθεί μπορούμε να κάνουμε track όλη την πορεία του, όπως και ο τρόπος για να ανοίξει το ντουλάπι, να το πω έτσι, τη θηρίδα για να παραλάβει ο πελάτης το δέμα. Περιέχει μια διαδικασία με PIN, η οποία αποστέλλεται με όλους τους κανόνες ασφαλείας μόνο στο κινητό του παραλήπτη. Άρα εδώ πέρα κάπου έρχεται και
βλέπουμε να παίρνει σάρκα και οστά αυτό που λέμε καινοτομία, τεχνολογία και όλα αυτά, όλα αυτά που έχουμε από την αρχή της κουβέντας μας. Ακριβώς. Είναι ένα κομμάτι και η ασφάλεια και η ταχύτητα, αλλά και ο τρόπος που συνδέονται όλα αυτά τα locker, γιατί όλα αυτά είναι online 24 ώρες το 24ωρο και μας δίνουν δεδομένα για την κατάστασή τους, για το πόσα δέματα, ποια δέματα έχουν μέσα. Είναι όλα αυτά που συνδέουν την καινοτομία σε αυτό που έχουμε κάνει. Εσείς σήμερα πόσα lockers, πόσες θηρίδες έχετε πανελλαδικά? Αυτή τη στιγμή μετράμε περισσότερες από 78.000 θηρίδες πανελλαδικά και περίπου 2.200 locker. Τοποθετούμε τα locker σε πολύ κομβικά σημεία, όπως είναι η σταθμή του μετρό, σούπερ μάρκετς, μίνι μάρκετς, φαρμακεία, πρατήρια καυσίμων και αγγίζουμε ένα ποσοστό πληθυσμιακής κάλυψης το 90%. Εδώ θα δανειστώ λίγο το χρώμα που σας χαρακτηρίζει, το πράσινο. Σωστά. Εσείς είσαστε όμως και μια πράσινη εταιρεία. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η BoxNow είναι μια πράσινη εταιρεία? Είναι αμιγώς μια πράσινη εταιρεία, καθώς ουσιαστικά η πράσινη φιλοσοφία μας είναι κομμάτι της λειτουργίας μας, είναι στο DNA. Και αυτό γιατί τα lockers δουλεύουν με ηλιακή ενέργεια μέσω φωτοβολταϊκών panels. Αυτό λοιπόν όσον αφορά τη λειτουργία των lockers είναι αμιγώς πράσινη. Επίσης, η λειτουργία μας, η καθημερινότητά μας, ο τρόπος που παραδίδουμε τα δέματα, σκεφτείτε ότι ένας οδηγός μας μπορεί να κάνει μία διαδρομή σε ένα locker και να παραδώσει 30-40 δέματα. Ενώ αντίστοιχα σε μια παραδοσιακή περίπτωση που έχουμε παράδοση στη διεύθυνση, για τα ίδια δέματα πρέπει να χρειάζεται να κάνει 30-40 διαφορετικές στάσεις. Και αν δεν βρει αυτόν που πρέπει να το δώσει για να γυρίσει πίσω πάλι και ξανά κτλ. Αυτό ξέρεις, Λευτέρη, στο εξωτερικό καταγράφεται. Δηλαδή υπάρχουν εταιρείες οι οποίες βλέπουμε σε καταχωρήσεις εφημιστικές ότι λένε το προϊόν που σας παραδίδουμε έχει τόσο επιβαρύνει το περιβάλλον, είναι πράσινο, είναι οτιδήποτε. Εσείς μπαίνετε σε αυτή τη διαδικασία? Σωστά, και μάλιστα αυτά είναι και προαπαιτούμενα για κάποιες συνεργασίες που κάνουμε με κάποια πολύ μεγάλα branch shops και του εσωτερικού και του εξωτερικού. Σας το ζητάνε δηλαδή? Ναι. Έχουν μπει στην εποχή. Άρα μπαίνουμε στην καθημερινότητα πια όλο αυτό. Δεν είναι μια θεωρητική συζήτηση. Έτσι, είναι στην καθημερινότητά μας. Το απαιτεί και η αγορά. Πρόσφατα εσείς ανοίξατε μια νέα αγορά, την Κύπρο. Σωστά. Να πούμε λίγο για αυτή την αγορά, ποια είναι τα σχέδιά σας και ποια σχέδια περιλαμβάνει ίσως το μέλλον για την BoxNow? Κύπρος, επεκτείναμε τη δραστηριότητά μας αρκετά πρόσφατα στην Κύπρο. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Το πλάνο μας λέει, αυτή τη στιγμή έχουμε 70 ενεργά lockers. Το πλάνο μας λέει για 120 σε πρώτη φάση τουλάχιστον και μετά θα το ξαναδούμε και αν χρειάζεται η αγορά περισσότερα θα προχωρήσουμε στην επέκτασή τους. Γιατί μας κάνει πολύ χαρούμενους αυτό? Πρώτον, γιατί ανοίγουμε μια νέα αγορά, η οποία αφορά την πάλι παραλαβή και αποστολή δεμάτων στην εσωτερική αγορά της Κύπρου. Ένα δεύτερο όμως και πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι δίνουμε τη δυνατότητα και στα ελληνικά e-shop πλέον να αποστέλνουν δέματα στην Κύπρο και πάρα πολύ γρήγορα και με ένα ανταγωνιστικό κατάλογο. Με αυτόν τον τρόπο δυναμώνουμε πάρα πολύ και την ελληνική επιχειρηματικότητα όσον αφορά το e-commerce, να το πω έτσι, και την εξωστρέφειά τους, γιατί τους ανοίγουμε άλλη μια αγορά. Ακριβώς. Αυτό αντίστοιχα θα γίνει αν πάτε και σε άλλες αγορές, πιστεύεις? Ναι, είναι πάρα πολύ πιθανό. Σκανάρουμε και άλλες χώρες. Παρ' όλα αυτά, προτεραιότητά μας αυτή τη στιγμή, γιατί ακόμα λειτουργούμε ως μια υπομορφή μιας startup, άρα πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι και πολύ προσεκτικοί, με προτεραιότητα πώς θα εντυπώσουμε στη συνείδηση του καταναλωτή ότι είμαστε ο πιο μοντέρνος, γρήγορος και οικονομικός τρόπος να παραλάβει το δέμα του. Η Ελλάδα, όλοι ξέρουμε ότι έχει μια γεωγραφική ιδιομορφία, πάρα πολλά νησιά. Σωστά. Κυρίως το νησιωτικό σύμπλεγμα είναι η ερώτηση. Πόσο εύκολο ήταν να το καλύψετε όλο αυτό? Αυτή τη στιγμή έχουμε παρουσία στην Κρήτη. Δεν είναι ό,τι πιο εύκολο. Ό,τι έχει οδικό δίκτυο είναι διαφορετικό από ό,τι έχει θαλάσσιο ή ας πούμε τώρα στην Κύπρο που οι αποστάσεις είναι πιο μεγάλες, αεροπορικό. Παρ' όλα αυτά κάνουμε τις αναλύσεις μας προκειμένου το επόμενο διάστημα να δούμε πού θα πάμε και πότε στα υπόλοιπα νησιά. Αναφέρθηκε στο startup χαρακτήρα της εταιρείας. Είσαστε μια πολύ νέα σε ηλικία εταιρεία.
Πρόσφατα λάβατε και μια διάκριση μέσα από το Startup Awards 2023 ως καλύτερη εταιρεία στον τομέα των logistics. Σημαίνει κάτι για σας αυτή η βράβευση, πώς την είδατε? Είναι μια επιβράβευση όλων αυτών που έχουμε κάνει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους τους ανθρώπους που εργάζονται στην Box Now και φαίνεται ότι η κατεύθυνσή μας είναι σωστή, γιατί αυτό που προσπαθούμε εμείς στις υπηρεσίες, έχουμε υπηρεσίες είτε B2B, στις συνεργασίες με το e-shop, είτε υπηρεσίες που, όπως το στείλε δέμα, που απευθύνεται απευθείας στον καταναλωτή. Μπορώ εγώ να πάω να στείλω ένα δέμα μέσω του δικτύου των Locker. Αυτό φαίνεται ότι ο κόσμος το αγκαλιάζει, το επιβραβεύει με το NPS με ένα πάρα πολύ υψηλό σκορ, της τάξης του 94%, είναι πάρα πολύ υψηλό και χτίζει την εμπιστοσύνη και στους συνεργάτες μας και στους τελικούς καταναλωτές για να μας πάει παρακάτω, να το πω έτσι. Ξέρεις, Λευτέρη, εδώ στο Μονόκερο λέμε ότι θέλουμε να έχουμε και ένα έτσι χαρακτήρα εκπαιδευτικό. Ναι. Ο κόσμος έχει, θα μπορούσαμε να πούμε, κατανοεί τον όρο CEO, τι είναι. Ναι. Εσύ όμως είσαι, όπως λέει και το όνομά σου και φαίνεται και στην τηλεόραση, COO. Ναι. Να πούμε λίγο τι είναι αυτή η θέση, μιας που έχω τον πρώτο COO εδώ μαζί με να μας μιλήσει. Είμαι ουσιαστικά ο Γενικός Διευθυντής Λειτουργιών. Έχει να κάνει με όλα τα operation, να το πω, τμήματα της εταιρείας, όπως είναι τα logistics, το customer care, την ανάπτυξη δικτύου. Ίδρωσα λίγο που το άκουσα. Είναι σκληρή δουλειά. Είναι σκληρή δουλειά, ναι, όπως και πολλές άλλες δουλειές. Απαιτεί αφοσίωση και όταν έχεις αφοσίωση, ξαναλέω, όχι μόνο σε αυτή τη δουλειά, όπως σε οποιαδήποτε, και δεν είναι και one man show, έτσι. Οι ομάδες πάντα κάνουν τη διαφορά. Τότε σίγουρα τα αποτελέσματα είναι καλά. Πόσα άτομα σήμερα απασχολεί η Box Now? Αυτή τη στιγμή είμαστε στα 180 άτομα. Πολλά άτομα για μια νεαρή ηλικία, σε ενήλικη ηλικία εταιρεία. Ισχύει και τα σχέδιά μας είναι να αυξηθούμε περαιτέρω, δηλαδή, προκειμένου. Κοιτάξτε, τώρα δεν είναι ώρα να σας πω αν θα είναι 2.30, 2.50. Εξαρτάται, γιατί το πλάνο μας τι λέει. Εμάς εξαρτάται πάρα πολύ από τον αριθμό των lockers, γιατί αυτό πληθαίνει και τα δρομολόγια. Για φέτος, λοιπόν, το πλάνο μας λέει ότι θα πάμε στις 3.000 locker και σε 150.000 θηρίδες. Άρα, ουσιαστικά δικαιολογεί και την αύξηση των ανθρώπων που θα εργάζονται σε εσάς. Μιας που μιλάμε για το 24 πια, να πούμε λίγα πράγματα για το 23, πώς έκλεισε, αν ήταν μέσα στους στόχους σας κτλ. Ναι, ήταν μέσα στους στόχους μας. Όσον αφορά τον αριθμό του δικτύου, κλείσαμε με 2.200 locker, όπως ανέφερα και προηγουμένως, και περίπου 78.000 θηρίδες. Συνεργαστήκαμε με περισσότερα από 1.700 ηλεκτρονικά καταστήματα, κάτι που είμαστε πάρα πολύ περήφανοι και ευχαριστούμε τους συνεργάτες μας που έχουν αγκαλιάσει αυτή την υπηρεσία και μήνα με το μήνα, καιρό με τον καιρό, δείχνουν όλο και μεγαλύτερη εμπιστοσύνη σε αυτό, όπως και τελικά ο τελικός καταναλωτής. Το SLA μας, όπως λέμε, ουσιαστικά ο χρόνος, η υπόσχεσή μας προς τους πελάτες μας και τα e-shops και τους τελικούς καταναλωτές, να μπορέσουμε να παραδίδουμε την επόμενη μέρα, πιάστηκε στο 98%, που είναι ένα πάρα πολύ υψηλό σκορ, και φυσικά η αξιολόγηση των καταναλωτών, που 94, το NPS μας καταγράφηκε με βαθμό 94. Άρα, ναι, μπορώ να πω ότι και ξεκινώντας και με την Κύπρο ήταν μια πολύ πετυχημένη χρονιά. Μια πετυχημένη χρονιά. Όταν τον Αύγουστο του 2021 ξεκινήσατε, φανταζόσουν εσύ και η ομάδα ότι θα μιλάμε πια το 2024 για τέτοια νούμερα, τέτοιες επιτυχίες? Σίγουρα υπήρχε ο στόχος. Πρέπει να βάλεις ένα στόχο για να πηγαίνεις να προσπαθείς και να πηγαίνεις προς τα εκεί. Ήμασταν σίγουροι ότι θα το πετύχουμε. Ναι, σε ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Δεν μπορείς να προβλέψεις πράγματα τα οποία είναι εξωγενή, δεν έχουν να κάνουν με σένα. Παρ' όλα αυτά, φαίνεται ότι τα σχέδια εκπληρώθηκαν. Τι ήταν αυτό που γέννησε την Box Now, ποια ήταν η ανάγκη, προέκυψε από ανάλυση της αγοράς, ήταν μια ιδέα που προέκυψε από ένα πρόβλημα που δεν μπορούσε κάποιος από τους founder να λύσει? Θα σας πω. Πρώτα απ' όλα, το μοντέλο των lockers δουλεύει αρκετά χρόνια στο εξωτερικό.
Βέβαια θα θυμόμαστε όλη την εποχή COVID, αλλά και μήνες αργότερα μετά από αυτήν, ότι με την εκτείναξη του ηλεκτρονικού εμπορίου το last mile αντιμετώπισε αρκετά προβλήματα με καθυστερημένες παραδόσεις. Εκεί λοιπόν σαν εταιρεία η BoxNow βρήκε την ευκαιρία να αναπτύξει το δίκτυό της, απαντώντας σε δύο πράγματα, στο χρόνο και στην ευκολία να παραλάβω το δέο μου. Λευτέρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα. Εγώ σε ευχαριστώ. Εύχομαι να πρασινίσετε την Ελλάδα παντού και τα σχέδια όλης της ομάδας να γίνουν πραγματικότητα πολύ γρήγορα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ.